Γεια σας για ακόμα μία φορά εδώ από τη σφαγή.gr. Σήμερα Παρασκευή 15 Σεπτεμβρίου του 2023, σε μία χώρα που υπερισχύει το παράλογο, μία χώρα στην οποία δεν αναγνωρίζουμε πλέον τους πολίτες της, δεν αναγνωρίζουμε όλα αυτά που συμβαίνουν, δεν ξέρουμε γιατί υπάρχουν όλα αυτά. Και βέβαια αυτό που δεν υπάρχει και που θα έπρεπε να υπάρχει εδώ και πάρα πολύ καιρό, θα ήταν το πιο φυσιολογικό, μία αντίδραση των αφυπνισμένων Ελλήνων, των αφυπνισμένων ανθρώπων εναντίον στους εγκληματίες αυτούς που μας έχουν δείξει το πρόσωπό τους, το αληθινό πρόσωπό τους από τις αρχές του 2020, φανερά πλέον, που απειλούν τις οικογένειές μας, απειλούν τα παιδιά μας, απειλούν το είναι μας, απειλούν γενικότερα την ανθρωπότητα. Και σας έχουμε πει πολλές φορές το τι συμβαίνει. Προσωπικά εγώ βγήκα με το πρόσωπό μου από το 2020 και σας είπα τι γίνεται. Σας μίλησα για την απάτη όλη αυτή που στήθηκε εναντίον της ανθρωπότητας, εις βάρος μας. Και το ευχαριστώ που εισέπραξα ήταν από πολλούς υποτιθέμενους πατριώτες να με κατηγορήσουν ως οτιδήποτε περνάει από το μυαλό σας, και έχετε ακούσει βέβαια. Σας είπαμε τις αλήθειες, σας είπαμε τι συμβαίνει πραγματικά, σας αποτρέψαμε, πολλούς από εσάς σας αποτρέψαμε από τον κίνδυνο του να χάσετε τη ζωή σας, να χάσετε τα παιδιά σας. Βοηθήσαμε όσο μπορούσαμε και όσο μας έπαιρνε οποιονδήποτε ζήτησε βοήθεια, είτε ψυχολογική είτε νομική. Και αυτό σας τα λέω διότι από το 2020 μέχρι και τώρα κλείνει το 2020, δηλαδή 4 χρόνια να το πω γεμάτα σχεδόν, μιλάμε για αφυπνισμένο κόσμο. Ποιον αφυπνισμένο κόσμο? Ποιος είναι αφυπνισμένος κόσμος? Η αφύπνιση είναι όχι μόνο να γνωρίζεις το τι συμβαίνει, το αμφιβάλλω πολλοί που δεν γνωρίζουν ότι το τι ακριβώς γίνεται, αλλά και όταν γνωρίζεις τι συμβαίνει να προσπαθήσεις να το πολεμήσεις. Δεν μπορούμε να έχουμε έναν εχθρό ο οποίος παραμονεύει να μας σκοτώσει, παραμονεύει να μας καταστρέψει και να καθόμαστε με σταυρωμένα χέρια. Και θα σας αναλύσω εν ολίγης αυτό που πρέπει να... το τι συμβαίνει δηλαδή, το τι έχω παρατηρήσει προσωπικά και με βάση και τα τελευταία τα γελία τα γεγονότα, που όταν από το 2019, όταν θυμάστε τις εκλογές, τις δημοτικές εκλογές ανά την Ελλάδα, που αυτή η κυβέρνηση, αυτή η δήμαρχη, αυτή η δημόσια διοίκηση, αυτή η δημοτική σύμβουλοι, εν πάση περιπτώσει, μπήκανε στο 2020 και εφαρμόσαν όλα αυτά τα μέτρα, τα εγκληματικά τα μέτρα του COVID. Γιατί μιλάμε για εγκληματίες. Και ενώ τους ενημερώσαμε ποιοι εμείς
Εμείς βρήκαμε στοιχεία, τους τα στείλαμε και δεν τους ένιαξε καθόλου. Δεν τους ένιαξε που μιλούσαμε για ανθρωποκτονίες, για δολοφονίες, για μέτρα τα οποία θα στοίχιζαν τις ζωές και το δικό τους των παιδιών. Ήδη από το 2021. Και αυτά δεν τα λέω έτσι, αυτά είναι σε στοιχεία, είναι καταγεγραμμένα. Με έχουν κατηγορήσει. Θα βρεθώ αύριο μεθαύριο σε αίθουσα του δικαστηρίου να απολογηθώ στην υποτιθέμενη αυτή δικαιοσύνη ότι δεν διέσπερα ψευδές ειδήσεις για την απάτη του COVID. Και αυτά είναι γραμμένα. Υπάρχουν ευτυχώς οι καταγγελίες που έχω δεχτεί και η συγκεκριμένη η κλήση μου για το δικαστήριο τα γράφει μέσα για κάποιους που δεν πιστεύουν ότι προσπάθησα να σώσω τα παιδιά σας στα σχολεία στέλνοντας όλα αυτά τα email σε όλη την Ελλάδα για να δείτε πού έχουν φτάσει αυτοί οι εγκληματίες. Κλείσαν τα μάτια μπροστά στον κίνδυνο, τα αρπάξανε κανονικά, δεν μιλήσανε για οποιοδήποτε λόγο από πίσω και προωθήσαν και εφαρμόσανε μάλιστα όλα αυτά τα εγκληματικά μέτρα. Και ενώ σας έχουμε πει το τι συμβαίνει, είναι αυτές οι ημέρες, αυτός ο καιρός της αποκάλυψης. Και αποκάλυψη, μη φαντάζεστε ότι θα περιμένουμε όπως μας λέγανε οι Άγιοι Πατέρες, ότι θα έρθουν οι άγγελοι και θα δούμε κάτι περίεργο. Η αποκάλυψη είναι τα χρόνια που ζούμε, τα έσχατα αυτά χρόνια που ζούμε, που ο καθένας δείχνει πραγματικά το ποιος είναι. Θα δείτε ανθρώπους οι οποίοι δεν τους περιμένετε, δεν το περιμένατε πόσο κακοί είναι και πόσο σατανιστές είναι και πόσο δεν θέλουν αυτό που εσείς θέλετε. Και όταν μιλάμε για αφύπνιση και βλέπουμε αυτόν τον κόσμο που μέχρι χθες ήταν τρελαμένος, ήταν στο φουλ της απογοήτευσης και στην απόγνωση για το τι κάνουν οι δήμαρχοι, για το πως προχωράει αυτό το πράγμα και το έχουν επιτρέψει αυτοί, τώρα τους βλέπεις να είναι σε ψηφοδέλτια ως υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι. Άνθρωποι οι οποίοι αφυπνισμένοι που θέλουν να μας λένε ότι είναι, να στηρίζουν δημάρχους, να μπαίνουν σε ψηφοδέλτια και να λες, μα πώς γίνεται αυτό? Μα λέει, δεν πάμε, λέει, με τον δήμαρχο που ήταν στα μέτρα του COVID, πάμε με άλλον. Δηλαδή αλλάζει. Αυτό είναι η αφύπνιση που έχουν. Δεν έχουν καταλάβει το ότι όλες οι εκλογές είναι στημένες και μας το δείξανε αυτό πριν από λίγους μήνες. Μας το έδειξε η συμμαχία το πόσο στημένες είναι οι εκλογές, πώς στείνονται οι εκλογές. Και ακόμα δεν το καταλάβατε αυτό. Δεν καταλάβετε που αυτή τη στιγμή κυβερνάει συσσαγωγικά ένα κόμμα του 22%, πόσο ήτανε που πήρε, και όχι το 41% που λέτε, 20% ήτανε. Αυτό είναι το κόμμα που μας κυβερνάει, που το έχετε αφήσει εσείς να κυβερνάει. Όχι, προσέξτε λίγο εδώ πέρα, εδώ δεν μας κυβερνάει κανένας. Όσο είστε στην αδράνεια και δεν κάνετε τίποτα και δεν βγαίνετε μπροστά να διεκδικήσετε τα δικαιώματά σας, αυτοί θα κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Να συνεχίζουν την υποδούλωση όλων μας. Από το μεγάλο ξεφτιλίκι της έναρξης της ψευτοπανδημίας, των μέτρων αυτών που
ήταν το πιο γελίο, που φάνηκε το πόσο υποδουλωμένοι είναι μερικοί στην κυβέρνηση, βλέποντας τους περήφανους τσολιάδες μας στα ανάκτορα, στο Σύνταγμα εκεί πέρα, που όλοι πάτε και βγαίνετε φωτογραφίες με τα παλικάρια αυτά που τα επιβάλανε να φοράνε μάσκες αυτή η κυβέρνηση, και βέβαια οι ίδιοι το χειρότερο το επιτρέψαν αυτό. Ξεκίνησε η μεγάλη κατρακύλα. Είναι ντροπή. Και έχουμε τον κόσμο να του αρέσει να κλαίγεται στις κάμερες μπροστά για την περιουσία του, για τα προβλήματά του, αλλά όταν του δίνουμε τη λύση δεν την πιάνει, δεν κάνει κάτι. Αντίδραση καμία. 3 χρόνια στα 4, με όλα αυτά που έχουν βγει στη δημοσιότητα, με όλες αυτές οι αποκαλύψεις που έχουν γίνει, ακόμα περιμένετε όλα να έρθουν όπως από κάπου αλλού, χωρίς να κουνήσετε το χέρι σας, τίποτα. Και εμείς καθόμαστε και γελάμε. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ δεν βγήκα να κάνω το βίντεο για να μεταφέρω στεναχώρια και προβληματισμό, απλά σας λέω το τι συμβαίνει. Πολλοί με πιάσανε και μου είπανε, μα κύριε Δεμερτζή, δεν θα βγείτε να πείτε κάτι για τις φωτιές? Δεν θα βγείτε να πείτε κάτι για τις τι γίνεται η κυβέρνηση, πού οδηγούμαστε, τι κάνει ο Τραμπ, μου λένε πολλοί, πού είναι, λέει, η συμμαχία, γιατί δεν γίνεται το EBS, μήπως έχεις, λέει, κάποιο νέο? Αυτά είναι σχεδόν καθημερινά ερωτήματα που δέχομαι από κόσμο, όπως επίσης και τα γνωστά τα άλλα, ότι ο Πούτιν είναι με τη λευκή αδερφότητα, ο Τραμπ είναι με τη μαύρη αδερφότητα κτλ. Όλα αυτά τα παπατζηλίκια που κάθομαι και ακούω από κάποιους οι οποίοι, επειδή δεν θέλουν να κάνουν κάτι από μόνοι τους για να αλλάξουν τη ζωή τους, ρίχνουν τις ευθύνες αλλού. Και ειδικά αυτό το κλασικό που ακούω, και ποιος είσαι εσύ που θα δώσεις τις υποδέσεις στη δικαιοσύνη? Ποια δικαιοσύνη, λέει? Ποιος θα τους δικάσει, λέει, όλους αυτούς? Γιατί όταν μιλάμε για τις αγωγές και όλα αυτά που έχουμε κάνει και τρέχουμε για όλους εσάς, κάποιοι που δεν θέλανε καθόλου να ασχοληθούν, δεν θέλανε, ξέρετε, το να μπεις και να στηρίξει μια δικογραφία είναι ευθύνη. Εδώ σκοτωθήκανε κόσμος, εδώ εμβολιάσανε κόσμο, πεθάναν παιδιά από τα εμβόλια, αυτά τα εμβόλια, εν πάση περιπτώσει. Και οι γονείς δεν πήγανε να λιντσάρουν τους γιατρούς, δεν πήγανε καν να ζητήσουν το λόγο. Μην και γίνει κάτι, μην εκτεθούμε. Αυτή, αγαπητοί μου φίλοι, είναι η κατάντια της χώρας. Θέλετε να το δεχτείτε? Καλώς, δεν θα το δεχτείτε, δεν πειράζει. Όταν η Ιταλία το 21, ο κόσμος που υπήρχε εκεί πέρα, οι Ιταλοί βγαίναν έξω και διασκεδάζαν, εσείς εδώ πέρα ήταν κλεισμένοι και περιμένατε με τις μάσκες πότε θα περάσει η ώρα για να πάτε μέσα. Με το ρολόι, θα θυμάστε? Και μας λέγανε ότι όλα αυτά που λέμε για τους άλλους έξω είναι ψέματα. Βγαίνανε φίλοι από την Ιταλία, Έλληνες που ήταν εκεί, και μας λέγανε ότι κοιτάξτε, εμείς εδώ πέρα κυκλοφορούμε ελεύθεροι και εσείς εκεί πέρα τι κάνετε? Τα ξεχάσατε αυτά? Ξεχάσατε τα μέτρα του COVID? Ξεχάσατε
όλα αυτά τα μέτρα τα οποία δεν θα τα έπαιρνε ποτέ πίσω καμιά κυβέρνηση, τα είχαν ξεκινήσει για να τα εφαρμόσουν για πάντα. Και έχετε κάποιοι το θράσος και να μου λέτε ότι πού είναι η συμμαχία και πού είναι ο Τραμπ. Και να πάμε και στα δικά μας. Θα τα πιάσουμε όλα λίγο επιτροχάδι που λέμε, θα τα πιάσουμε όλα για να καταλάβετε το πόσο βλακεία επικρατεί σε αυτή τη χώρα. Και λυπάμαι που το λέω, βλακεία. Δεν θέλω να πω καμιά άλλη λέξη χειρότερη. Γιατί βαρεθήκαμε από τους καθησυχαστές. Βαρεθήκαμε από όλους αυτούς που βγαίνουν, που έχει πάρει και η Κουτσή Μαρία, έχει τη δυνατότητα να κάνει ένα βίντεο, να γίνεται ρεπόρτερ. Αλλά εκεί που τους παίρνει ο καθένας, έτσι, δηλαδή δεν πιάνουν άλλα πράγματα, εκεί που τους παίρνει, και αντί να στηρίξουν την αλήθεια, προσπαθούν να σας βάλουν τη διχόνια μέσα, να μας διαβάλουν όλους, να σας μπερδέψουν, και αυτός είναι ο σκοπός τους. Όπως και κάποιοι άλλοι dealer ναρκωτικών, τσιράκια της αστυνομίας που τους κρατάνε από τα αυτιά αστυνομία, μαζεύαν υπογραφές και μας βρίζανε. Είναι να μην απασφαλίσω, και μιλάω πολύ σοβαρά. Και όπως επίσης και κάτι άλλο που θέλω να πω για κάποιους που λένε διάφορα δεξιά και αριστερά, δεν ασχολούμαι με κανέναν. Όπως ξεκίνησα το ρεπορτάζ δημόσια πλέον με τα μούτρα μου, μόνος μου, έτσι και παραμένω, και δεν έχω κανέναν συνεργάτη, δεν έχω κανέναν που υποστηρίζω, δεν έχω κανέναν που να με βοηθάει και να με δίνει τις πληροφορίες, γιατί πολλά έχουν ακουστεί κατά καιρούς και θέλω να είμαι ξεκάθαρος απέναντί σας, γιατί πολλοί έχετε ακούσει διάφορα και φυσικά σε λίγο καιρό θα αναμετρηθούμε. Το τι έχει κάνει ο καθένας που έχει βγει δημόσια και έχει μιλήσει και το έχει παίξει πατριώτες, θα το δείτε γραμμένο. Και δεν σας τα λέω αυτά ούτε για απειλές, ούτε για να το παίξουμε κάπου σπουδαίοι. Δεν μας ενδιαφέρει η δημοσιότητα. Το μόνο που μας ενδιαφέρει ήταν μπας και σώσουμε κάποιον, μπας και μεταφέρουμε κάποιες πληροφορίες, μπας και βοηθήσουμε σε αυτή την κατάσταση κάποιους ανθρώπους, σε συνεργασία, σε συμμετοχή, σε μια ομαδικότητα με κάποιους άλλους. Αλλά δυστυχώς βλέπετε ότι η πέμπτη φάλαγγα δούλεψε πολύ καλά για ακόμα μια φορά. Βλέπετε ότι πολλοί ήταν αυτοί οι οποίοι πέσανε να σας διχάσουν, πέσανε να κατηγορήσουν τα πραγματικά όπλα που έχουμε απέναντι στην κυβέρνηση, απέναντι στους δικτάκτορες, απέναντι σε αυτόν τον κομμουνισμό, προσπαθώντας να πούνε, να σας πείσουν ότι δεν ισχύουν ακόμα και οι ιδιοκτήτες ραδιοφωνικών σταθμών εκεί στα Γιάννενα. Και όλα αυτά είναι καταγεγραμμένα. Όλα αυτά όταν βγαίνουμε και βγάζουμε έγγραφα, νόμους, στοιχεία, δεδομένα και βγαίνουν κάποιοι και τα προσπαθούν να τα αποδομήσουν, δείτε πόσο μεγάλο κακό κάνουνε. Και φυσικά δεν μπορεί να έχεις ραδιοφωνικό σταθμό και μια που το λέμε αυτό και να βρίζεις, να κατηγορείς και να μην σε κάνει κανείς τίποτα. Κύριε Χαράλαμπε, που είμαστε εμείς ανόητοι, όπως και κάποιοι άλλοι οι οποίοι βγήκανε να αποδομήσουν την ορθοδοσία. Γιατί δεν βγαίνατε να πείτε για τους εγκληματίες όλους που εφαρμόσαν τα μέτρα του COVID, και γιατί δεν βγήκατε να πείτε επίσημα για τις αγωγές που καταθέσαμε, για τα στοιχεία που καταθέσαμε, γιατί δεν βγήκατε να πείτε ότι ο Δεμερτζής, ο οποίος αυτός ο ηλίθιος που όπως βγαίνετε και μας αποκαλείτε, κατέθεσε μια αγωγή
για τον COVID, κατέθεσε μια αγωγή για την παρανομία των εκλογών, για την απάτη των εκλογών, κατέθεσε την ορκοδοσία και κατατέθηκαν και μηνύσεις σε όλους αυτούς που πήραν μέρος στις παράνομες εκλογές. Γιατί δεν τα λέτε? Να τα μάθει ο κόσμος και ας κρίνει ο κόσμος μετά. Αλλά όταν ένα μέσο ενημέρωσης, σε εισαγωγικά ενημέρωσης, συντηρείται με τα λεφτά του κόσμου, μέσω των δημάρχων, μέσω της πολιτείας, μέσω των κονδυλίων, των κρυφών κονδυλίων που πέφτουν κάτω του τραπέζι. Γιατί μην μου πείτε τώρα ότι τα μέσα συντηρούνται από τις διαφημίσεις, γιατί θα γελάμε για χρόνια. Έτσι. Μην ξεχνάτε ότι ένα ραδιόφωνο, ένα μέσο εν πάση περιπτώσει, το πιο σοβαρό έξοδο είναι το ρεύμα. Δεν βγαίνουν με τις διαφημίσεις αυτά. Λοιπόν, δεν θέλω να τα αναλύσω, γιατί από το 96 τυχάνει να έχω ραδιόφωνο και γνωρίζω πάρα πολύ καλά τα έξοδά του. Όπως είχα και εφημερίδα, όπως ξέρω και άλλα πράγματα τα οποία κάποιοι αμφισβητούν και δεν με ενδιαφέρει. Γι' αυτό και στα ψηφοδέλτια τώρα, για να σας λυθεί αυτή η απορία, είναι πολλοί δημοσιογράφοι μέσα, για να μπορέσουν αυτοί οι εγκληματίες να συμπληρώσουν τον αριθμό των ψηφοδελτίων, και τους βάλανε μέσα. Και η Κουτσή Μαρία μπήκε σε ψηφοδέλτια, έγινε υποψήφια δημοτική σύμβουλος. Και έρχομαι και σας ρωτάω όλους εσάς, χωρίς να θέλω, ξέρετε, να θίξω τη συμμετοχή σας, την υποψηφιότητά σας στη συμμετοχή αυτή του ενεργού πολίτη που λένε ενεργός πολίτης. Δηλαδή, ωραία, ένα απλό ερώτημα θέλω να σας θέσω, να το σκεφτείτε. Πάτε να ζητήσετε την ψήφο από τον κόσμο. Πάτε να ζητήσετε, κατεβαίνετε στις εκλογές, εσείς οι οποίοι βγήκατε τώρα και μοιράζετε κάρτες έξω, συναντάτε κόσμο. Δηλαδή μέχρι χθες δεν σας ήξερε κανένας και τώρα ξαφνικά σας έπιασε η μανία να ασχοληθείτε με τα κοινά. Και έρχομαι και ρωτάω, τι είναι αυτό που θα πρέπει να δει ο άλλος για να σας εμπιστευτεί, να σας επιλέξει στο ψηφοδέλτιο? Τι είναι αυτό το οποίο θεωρείται ως προτέρημα, ως πλεονέκτημα σε εσάς? Ότι έχετε ωραίο κορμί? Γιατί βλέπω κάποιες κοπέλες που δεν έχουν κάτι να μας πούνε. Το να μου έχεις ωραίο μπούστο, για παράδειγμα, ή να μου φοράς μίνι και να μου βγαίνεις φωτογραφία με τον υποψήφιο δήμαρχο, δεν μου λέει κάτι. Μίλησε καμία από εσάς, βασικά, τι γνωρίζετε για όλα αυτά που έχουν γίνει? Δηλαδή τι κάνατε? Πού ήταν η συμμετοχή σας στα 3 αυτά χρόνια που περάσανε? Γίναν δολοφονίες, συνάνθρωποι μου, γίναν δολοφονίες στα νοσοκομεία. Υπάρχουν νοσοκόμες οι οποίες είπαν ότι βλέπαμε δολοφονίες στα μάτια μας μπροστά, αλλά δεν μπορούμε να μιλήσουμε, θα χάσουμε τη δουλειά μας. Τι είπατε για αυτά? Ασχοληθήκατε καθόλου? Ή απλά για ένα καλύτερο μέλλον είπατε θα πάω να στηρίξω έναν δήμαρχο?
και πάτε στις εκλογές, να κάνετε τι? Και βέβαια είναι η μόδα της μόδας να κατεβαίνουν στις εκλογές και δημοσιογράφοι. Τίποτα τυχαίο. Ο κομματικός μηχανισμός προσπαθεί να σας ξεβρακώσει και εσάς, γιατί αυτά που ζούμε δεν είναι πραγματικά. Και σας προειδοποίησαμε ότι ξέρετε οι ώρες εκλογές αυτές που γίνονται είναι στημένες και θα βρεθείτε μπλεγμένοι, θα βρεθείτε με σοβαρές κατηγορίες και δεν καν δώσατε σημασία, δεν ρωτήσατε καν τι σημαίνει ορκοδοσία, τι είναι αυτό το πράγμα που λέγεται ορκοδοσία, και φυσικά γι' αυτό δεν τα λένε, γιατί άμα πούνε αυτοί οι δημοσιογράφοι που έχουν πάρει όλοι στα email τους το θέμα της ορκοδοσίας, τα γνωρίζουν και τα βγάλουν στη δημοσιότητα, ξέρετε θα χαθεί μαρμίτα, δεν θα φάνε κάποιοι την επόμενη μέρα. Θα δημιουργηθεί χάος στο δημοσιογραφικό κόσμο και στον πολιτικό κόσμο, που αυτό φυσικά είναι και ο δούριος ύπος που θα πέσει όλη η κυβέρνηση. Και πιστέψτε με ότι δεν χρειαζόμαστε εμείς δούριος ύπος. Εμείς χρειαζόμαστε αληθινούς πατριώτες, και το είπαμε αυτό και θα το δείτε σε λίγο καιρό τι ετοιμάζουμε. Δεν μιλάω γιατί η αγωγή θα κατατεθεί. Ξέρω πολλοί με ρωτάτε για την αγωγή για τους Δήμους που δεν υπήρχε λόγος που υπήρχαν δύο λόγοι σοβαροί που έχουμε συσσαγωγικά καθυστερήσει, έχουμε μεταφέρει την ημερομηνία κατάθεσης. Ο ένας λόγος, ας το πούμε, που εν πάση περιπτώσει δεν έπρεπε να πιέσουμε τις καταστάσεις, ήταν ότι υπάρχουν πολλοί Έλληνες που κάνουν τα σπίτια τους. Υπάρχει μια τεράστια από πίσω διαδικασία της κατάργησης του σταματήματος των πληστηριασμών. Έχουμε δώσει σπίτια πίσω στον κόσμο, και αυτό το λέω με πάσα ειλικρίνεια. Υπήρχαν άνθρωποι μέσα στον Αύγουστο οι οποίοι τους πήραν δίκιο ο δικαστικός επιμελητής, ο κλητήρας με συνοδεία αστυνομίας, και τους πέταξε από το σπίτι, και εμείς αυτά τα σπίτια τα δώσαμε πίσω στον κόσμο, τα γυρίσαμε πίσω. Λοιπόν, στήθηκαν κάποιες αγωγές και κατατέθηκαν, και δεν θα σας πω τη διαδικασία παρατέρω, γιατί τα έχω πει πολλές φορές. Σας είχαμε πει πολλές φορές σε εκπομπές από εδώ πέρα, από τη σφαγή.gr, ότι όποιοι έχετε θέματα με τα δάνεια, καλέστε μας. Εμείς δεν το παίζουμε ούτε επικοινωνεί του ΟΗΕ, ούτε κάνουμε άλλα πράγματα. Προχωράμε με πράξεις. Και όποιος θέλει πραγματικά να διεκδικήσει τα δικαιώματά του, ας τα διεκδικήσει. Σας δώσαμε τα εφόδια, σας δώσαμε τις λύσεις για όλα τα προβλήματα. Βγήκαμε μπροστά. Λοιπόν, και επανέρχομαι στο θέμα των εκλογών. Θα κατατεθούν οι αγωγές. Όλα αυτά θα γίνουν. Αλήθεια, γιατί ένας υποψήφιος δεν γύρισε να ψάξει να δει τι σημαίνει ορκοδοσία, που είναι άμεσα ενδιαφερόμενος με τις εκλογές, να αναρωτηθεί πώς ο κόσμος θα με ψηφίσει όταν δεν έχει δώσει τον όρκο του πολίτη, πώς ισχύουν οι εκλογές όλες αυτές όταν δεν έχει ορκιστεί κανένας, όταν η ίδια η κυβέρνηση, αυτή η κυβέρνηση δεν ακολουθεί το σύνταγμα, το οποίο σύνταγμα υπάρχει από το 1800 τότε, με τους 70 νόμους του συντάγματος, και κάποιοι λένε ότι αυτά είναι παλιά. Γιατί επειδή είναι παλιά δεν ισχύουνε? Βγήκε ένας νόμος που κάποιοι κόπτονται να τους καταργήσει αυτούς τους 70 νόμους από πίσω? Κάποιοι έξυπνοι δηλαδή, και κάποιοι έξυπνοι από μέσα από το χώρο της ανάκλησης των αυτοχθόνων ηθαγενών. Και θα πω πάλι την κακία μου, κακία, γιατί ξέρετε, όταν παίζεις κορώνα γράμματα τις ξένες περιουσίες,
Έτσι, γιατί καλά τα λέγαμε κι εμείς, καλά στηρίξαμε τους Έλληνες αυτόχθονες, καλά βγάλαμε και κάναμε τις αναγκαίες. Σας είπα εγώ ό,τι λέω, ό,τι προτείνω, το δοκιμάζω εγώ πρώτος, έτσι. Εγώ τα έκανα τα χαρτιά, έκανα την ανάκριση, όλα καλά, και μετά το θέμα αυτό σταμάτησε. Κοπήκανε κάποια πρόστιμα, έτσι, τα οποία εν πάση περιπτώσει υπάρχουν τρόποι να τα διεκδικήσεις, έτσι, αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Δεν θα σας πω για αυτό το πράγμα. Εγώ θα σας πω ότι βγήκανε το 22, αν δεν κάνω λάθος, το έχουμε ανεβάσει, το υπάρχει και στη σφαγή.gr το αντίστοιχο άρθρο, ότι οι Έλληνες αυτόχθονες, ναι, το 22, θα σας πω γιατί, ότι κατασχέσαν όλη τη χώρα. Και έρχομαι και ρωτάω ότι πώς έχει γίνει αυτό όταν συνεχίζεται όλη η κατρακύλα, χάνονται σπίτια, χάνονται περιουσίες του κόσμου, οι εφορίες, οι τράπεζες συνεχίζουν να δεσμεύουν τους λογαριασμούς και όλος αυτός ο πόλεμος συνεχίζεται. Άρα δεν μπορούμε να ακούμε αερολογίες. Και είναι τώρα η ώρα να αναλογιστείτε, αγαπητοί μου φίλοι, ποιοι είναι όλοι αυτοί από πίσω, και να βγουν όλοι αυτοί να υποστηρίξουν, γιατί εμείς δεν, κοιτάξτε δείτε, ο στόχος ο οποίος γίνονται κάποιες εκπομπές και γίνεται κάποια συσσαγωγικά έρευνα, γιατί ξέρετε όταν βγαίνεις να πολεμήσεις δοκιμάζεις διάφορα όπλα, και αυτά τα όπλα αν κάπου δεν λειτουργήσουν ψάχνεις να τα φτιάξεις, να τα βελτιώσεις. Δεν το κάνουμε δηλαδή αυτό με κακία. Δεν τους καλούμε δηλαδή να απολογηθούν. Δεν είναι απολογία να μας εξηγήσουν ακριβώς το τι συμβαίνει. Να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Δεν μπορώ εγώ να βγαίνω και να λέω αυτό είναι έτσι και αύριο να παίρνω τα λόγια μου πίσω. Πρέπει, κύριοι, όποιοι είστε από πίσω, γιατί κάποιοι και κάποιες βγήκαν να με κατηγορήσουν, γράψανε διάφορα, δημοσιεύσαν λόγια αλλωνών που είναι μέσα από τους Έλληνες αυτόχθονες ηθαγενείς. Βγήκαν να με κατηγορήσουν για ένα πολύ απλό πράγμα, γιατί μιλάω για την Ορθοδοσία, το ιερό αυτό δικαίωμα που έχουν οι Έλληνες πολίτες, το αίτημα της Ορθοδοσίας, που βάσει αυτού δηλαδή θα ήταν όλες οι εκλογές έγκυρες, θα είχαν ουσία, θα ήταν πραγματικές, και όχι μόνο οι εκλογές, όχι μόνο αυτό. Το πιο βασικό θα ήταν ότι ο καθένας μας θα είχε ύπαρξη σε αυτό που λέγεται κράτος. Γιατί τώρα σας έχουμε πει ότι δεν είμαστε τίποτα, γιατί δεν έχουμε δώσει τον όρκο του πολίτη. Είναι πολύ απλά τα πράγματα, και γι' αυτό φυσικά συμβαίνουν και όλα αυτά που συμβαίνουν. Δεν θα σας πάω πολύ μακριά, θα σας πάω στις πυρκαγιές. Πριν από λίγο καιρό, επάνω στην Δαδιά, στην Αλεξανδρούπολη, που έγινε το περιστατικό με τους Έλληνες, και μπράβο τους, και μάλιστα και με τον Αλβανό, και τον Αλβανό το λέω διότι υπήρχε ευτυχώς και ένας Αλβανός εκεί και έπιασε αυτούς τους λαθρομετανάστες, τους εμπριστές, οι οποίοι υπάρχουν στοιχεία με τους εμπριστικούς μηχανισμούς και όλα αυτά, και η κατάληξη ξέρετε ποια είναι. Επειδή
θα το βγάλουμε και αυτό στη φόρα και θα είναι ντροπή για κάποιους. Έχουμε τη δικογραφία και τις αποφάσεις γιατί τους προφυλακίσανε τους Έλληνες, αυτούς που πιάσαν, προσέξτε λίγο τι έχει γίνει εδώ πέρα. Ήρθαν οι λαθρομετανάστες από πολλές χώρες, αυτή υπάρχει μέσα στη δικογραφία το πώς, από πού είναι όλοι. Τους πιάσανε οι δικοί μας επαπτοφόρο να καίνε τις περιουσίες μας, τη γη μας, τους πήγανε, τους παραδώσαμε, αφέθηκαν οι εμπριστές ελεύθεροι. Προσέξτε τώρα, βάλτε τώρα στο μυαλό σας αυτή την εικόνα. Να έρχεται κάποιος να σου βάζει φωτιά το σπίτι σου, να σου βάζει φωτιά την περιουσία σου, να σου βάζει φωτιά το πράσινο, τις εκτάσεις αυτές, τα φυσικά αυτά πάρκα που είναι στη Δαβιά, στο Σουφλί εκεί πέρα, όλα αυτά. Να τον πηγαίνεις στην αστυνομία και να βγαίνει ένας εισαγγελέας και να λέει τους αφήνουμε τους ελεύθερους και εσείς μέσα. Γιατί λέει τους κακοποιήσανε, τους ξεγυμνώσανε και ο ένας είχε καραμπίνα. Δηλαδή είναι τόσο αστεία αυτά τα πράγματα. Και το θέμα είναι εκεί, δεν βγει προς τα έξω. Πού είναι οι πατριώτες αυτοί να βγάλουν στη δημοσία αυτό το θέμα? Με μία απόφαση που είναι γεμάτη τρύπες. Και θα τα δείτε αυτά. Γιατί φτάσαν στα χέρια μας όλα αυτά. Αυτή είναι η δικαιοσύνη. Αυτή είναι αυτή που εξυπηρετείτε εσείς με τη στάση σας. Αυτοί είναι αυτοί οι οποίοι συνεχίζουν να κάνουν αυτά που κάνουν, διότι εσείς κάθεστε. Και έρχομαι και ρωτάω ακόμα μια φορά όλους αυτούς οι οποίοι είναι χαρούμενοι, ενθουσιασμένοι, με το χαμόγελο, με την αποφασιστικότητα, στα ψηφοδέλτια αυτά των αρχών, νέα πόλη, καινούργια αρχή, βγαίνει ξέρω εγώ ο συνδυασμός Καβάλα μπροστά, Χαϊδάρι μπροστά, νέο ξεκίνημα, αυτά όλα τα νέα, τα ωραία, οι τίτλοι ωραίοι των υποψηφίων δημάρχων, των συνδυασμών τους κτλ. Και ένας από όλους αυτούς δεν γύρισε να πει ρε παιδιά, εγώ δεσμεύομαι για τα παιδιά μας, δεσμεύομαι κατά των νεοταξίτικων των μέτρων, δεσμεύομαι να τιμωρήσω όλους αυτούς που σκοτώσανε κόσμο για την απάτη του COVID, δεσμεύομαι να μην επιτρέψω καμία κυβέρνηση να φέρει το μέτρο των 15 λεπτών στις πόλεις, έτσι. Και όλοι σας μιλάνε ότι θα φτιάξουν πάρκα, θα φτιάξουν δρόμους, θα φτιάξουν τους φωτισμούς. Βγαίνει ο άλλος και λέει μπράβο το δήμαρχο, έφτιαξε τις λακκούβες στο δρόμο. Και με συγχωρείτε, εγώ χαίστηκα για τη λακκούβα στο δρόμο όταν στην πόλη μου μέσα μπαίνουν λαθρομετανάστες και βάζουν φωτιές και ο δήμαρχος, ο ίδιος ο δήμαρχος μας σκοφορεί, φημώνει, κακοποιεί τα παιδιά μας στα σχολεία. Και χαίστηκα όταν έγινε ο δήμαρχος, αυτοί όλοι οι δήμαρχοι, και με την συμπαράσταση όλων αυτών των δημοτικών συμβούλων που ήταν ήδη στα δημαρχία και της περιφέρειας και όλων των περιφερειακών συμβούλων, πού τους πάμε για αυτούς? Γιατί άμα αφήσουμε την κυβέρνηση των 300, των ολιγαρχών, της Χούντας, η Χούντα ήταν καλύτερη. Αυτοί είναι κομμουνιστές, σατανιστές. Έχουμε και τη δημόσια διοίκηση.
εδώ στο Δήμο, όλους αυτούς, δημόσιοι υπάλληλοι, όλοι αυτοί που στηρίξαν όλα αυτά τα μέτρα. Πού είναι να πούνε εμείς μπαίνουμε μπροστά και δεν επιτρέπουμε αυτά να ξανασυμβούνε? Κανείς. Μόνο ξέρετε τα κλασικά. Τι αρέσει στον κόσμο να το παίξει ο ωραίος δήμαρχος? Θα κάνω το πάρκο, θα φτιάξω δρόμους, θα κάνω παιδικές χαρές. Βγήκε ο Μουριάδης, αυτός ο εγκληματίας ο δήμαρχος, βγήκε και μας λέει τώρα για τα πάρκα, για τα παιδιά. Αυτός που απειλούσε τον κόσμο, τους δημότες της Καβάλας, ότι δεν θα μπαίνουν στο δημαρχείο αν δεν είναι εμβολιασμένοι, γιατί για να πας στο δημαρχείο μέσα και να κάνεις τις δουλειές που είναι υποχρεωμένος ο Δήμος να σε εξυπηρετήσει, πρέπει να είσαι εμβολιασμένος. Ακούγεται τι είπε ο Δήμαρχος, δημόσια, τα έχουν αυτά όλα κρατημένα είναι. Και εκεί ήταν μαζί η συμμορία αυτή. Όπως και άλλοι δήμαρχοι ανά την Ελλάδα βγήκαν και απειλούσαν τον κόσμο. Απαγορεύανε την πρόσβαση του κοινού, εκβιάζανε τον κόσμο, εκβιάζανε τους πολίτες, σκοτώσανε, δολοφονήσανε με τον εκβιασμό τους δημοτικούς υπαλλήλους που ήταν μέσα αναγκαστικά για να μην χάσουν τη δουλειά τους με τα εμβόλια, και έχουν το θράσος αυτοί να κατεβαίνουν υποψήφοι. Έχουν το θράσος και μέσα από τα δημοτικά συμβούλια πάλι κάποιοι να πηγαίνουν και αυτοί και υποψηφοί δημάρχοι. Το ίδιο σενάριο. Ζούμε ξανά και τώρα τι κάνανε? Σπάσανε και κάποιους, βάλανε και άλλους μέσα από τα ίδια κόμματα, ίδια σκατά όλοι τους που δεν ήταν στη διοίκηση, με καινούργιες κοπριές, μπας και τραβήξουν και αυτοί λίγο κόσμο για να συμπληρωθεί το 51%, για να διοικήσουν πάλι και να εφαρμόσουν την επόμενη μέρα τα μέτρα του COVID. Όλα αυτά δηλαδή της νέας τάξης πραγμάτων. Όλα αυτά. Και κανείς από αυτούς δεν έχει δεσμευτεί για το παραμικρό. Για την ελευθερία σας, αγαπητοί μου φίλοι. Για την ελευθερία του πολίτη. Αλλά όλα αυτά σας έχουμε πει ότι είναι για το ξεβράκωμα όλων αυτών. Το ξεφτύλισμα το απόλυτο. Που θα τους πάρει ο κόσμος με τις πέτρες σε λίγο καιρό. Δεν έχει καταλάβει ακόμα τη σήμερα, αλλά πρέπει να γίνει έτσι. Πρέπει να γίνουν όλα με το γράμμα του νόμου. Γι' αυτό, αγαπητοί μου φίλοι, καθυστερεί και ο Τραμπ. Γιατί όλα τα κάνει με το γράμμα του νόμου. Όλα πάνε να περνάνε από δικαστήρα. Όλα αυτή η καθυστέρηση που βλέπετε και γίνονται βάσει του νόμου. Μέχρι να φτάσει στο τελευταίο σημείο που πρέπει να φτάσει εκεί για να γίνει το σήμα εκτάκτου ανάγκης παγκοσμίως και να βγει ο στρατός και να τους μαζέψει όλους. Αλλά μέχρι τότε πρέπει να ξεβρακωθούν όλοι. Και θα πάμε λίγο τώρα και στο κομμάτι των θεμάτων που έχουμε περάσει αυτό τον καιρό. Είχαμε το δύστιχο Αντώνη στον Πειραιά με το καράβι. Έτσι, δεν θέλω να πω πολλά πράγματα. Αυτό που θέλω να σκεφτείτε, και δεν το έχει αναφέρει κανένας, έγινε ό,τι έγινε και ευτυχώς υπήρχε το βίντεο, γιατί είχαμε και ένα περιστατικό στην Κρήτη. Ξυλοφόρτωσαν έναν γονέα, δεν ξέρω όσοι το διαβάσαν, δεν πειράζει, συμβαίνουν αυτά. Η αστυνομία, σας έχουμε πει ότι δεν είναι τυχαίο εγώ που σας μιλάω για την αστυνομία έτσι. Βλέπετε τι γίνεται. Ό,τι και να έγινε, είτε γιατί ακούσαμε και σχόλια του τύπου ο Αντώνης λογόφερε με τους εκεί πέρα στον καταπέπτη, είχε αυτό, τέλος πάντων, ό,τι και να έγινε, σε καμία περίπτωση δεν σμπρώχνεις άνθρωπο από το καράβι.
Ήτανε άκρος εγκληματικό όλο αυτό που έγινε. Δεν είχε καμία ψυχολογία. Και εν πάση περιπτώσει εγώ να πω ότι πάνω στα νεύρα, πάνω στη βλακεία, πάνω στην ηλιθιότητα έγινε τι έγινε. Και βρίσκεται ένας άνθρωπος μέσα στη θάλασσα με τις προπέλες του πλοίου να δουλεύουνε, με τα απόνερα όλα αυτά που σκεφτείτε ότι είναι σαν να τρως ξύλο εκείνη την ώρα, γιατί τα απόνερα αυτά, προσέξτε τώρα, είναι όλη η πίεση του καραβιού, φεύγει το καράβι. Φανταστείτε όλοι αυτοί οι τόνοι να χτυπάνε σε έναν άνθρωπο που είναι μέσα στη θάλασσα. Είχε φρικτό θάνατο ο Αντώνης. Και πέραν από αυτό βλέπουμε ένα καπετάνιο που αυτό ήταν το αστείο. Δεν μπορείς δηλαδή να αντιληφθείς το τι έχει γίνει. Δηλαδή όποια να το πεις δεν μπορεί να βγάλεις άκρη. Και ποιο είναι αυτό? Είναι ότι ο καπετάνιος ότι να σβήσει τις μηχανές, να σταματήσει επί τόπου, γιατί όλα φαίνονται, δεν είναι κάμερες, υπάρχουν, ξέρω εγώ, το πρώτο πράγμα που θα έπρεπε να κάνει να κλείσει τις μηχανές. Δεν γίνεται τίποτα, ούτε και αυτοί που το σμπρώξανε μέσα, και σας λέω και κατά λάθος να έγινε, θα έπρεπε να του πετάξουν κάτι, ένα σκηνή, να πέσει κάποιος μέσα, να τέλος πάντων να γίνει κάτι, να προσπαθούν να το σώσουν. Τίποτα. Ο καπετάνιος συνέχισε και έφευγε. Να πάει πού? Δηλαδή με ποιο σκεπτικό βάζεις το κεφάλι στον τουρβά, παρατάς έναν άνθρωπο που είναι πεσμένο στη θάλασσα και φεύγεις, να πας πού, να κρυφτείς πού με το καράβι, να γλιτώσεις πού? Δηλαδή μία κίνηση για γέλια, μία κίνηση η οποία δεν έχει ψυχολογία. Και εκεί θέλω να σας πω ότι όλοι αυτοί οι εμβολιασμένοι, αυτό είναι το θέμα, ότι δεν υπάρχει λογική. Συνέχισε, πήρε το πλοίο και συνέχισε να πάει πού? Με ποιο σκεπτικό δηλαδή? Δεν θα το πιάρανε? Το αφήνω σε εσάς. Δεν υπάρχει λογική σε αυτό το πράγμα. Πάμε στις πλημμύρες. Πάμε στις πλημμύρες. Από πού να το πιάσεις και πού να τελειώσει? Τετάρτη η βροχή, πλημμυρίζουν όλα εκεί πέρα, εντάξει, ξέρουμε ότι γίνονται διάφορες ενέργειες από τη συμμαχία για να καθαρίσουν κάποια πράγματα. Είδατε κιόλας και το εργοστάσιο αυτού και στο Βόλο, αν δεν κάνω λάθος, που ήταν και καλά επιστήμονας του διακεκριμένος που θα έβγαζε τις καινούριες ταυτότητες κτλ. Καταστράφηκε το εργοστάσιο του. Σας έχω πει ότι δεν θα βγουν κάποια πράγματα, εν πάση δεν θα τα αναλύσουμε τώρα. Καπάκι την επόμενη μέρα, την Πέμπτη Παρασκευή, εκεί πέρα που πέφτουν τα νερά, ανοίγει νομίζω για περιστασιακά ο δρόμος, ξανά χαμός, πνίγεται, σκεπάζονται χωριά. Πάρα πολύ νεκροί οι πνιγμένοι, πάνω από 1.000 άτομα, πάνω από 2.000 άτομα νεκροί. Και δεν θα μιλήσω τώρα για τις καταστροφές
αυτά τα βλέπετε στην τηλεόραση, τα είδαμε. Βγαίνει εκεί πέρα οι τοπικοί καραγκιόζιδες και οι εγκληματίες και λένε ότι 15-20 νεκροί και κάτι χαζά λέγανε στην τηλεόραση, και γυρίχαν και το φράσουν μάλιστα να σας πούνε ότι ξέρετε τι, ότι εμείς, λέει, θα τους δώσουμε, λέει, δάνεια. Έλα εδώ ρε γελίε, να μην σε πω καμιά κουβέντα δήμαρχε, θα τους δώσεις δάνεια τους ανθρώπους που καταστράφηκε, που χάσανε, καταρχάς χάσανε συγγενείς, χάθηκε κόσμος εκεί, δεν χάθηκε απλά μια περιουσία. Και μαθαίνουμε μετά από λίγες ημέρες ότι δώσανε εντολή να σπάσουν το φράγμα, το ανάχωμα, το ρίξουν, και βγαίνει ο χειριστής και λέει ναι, λέει, πήρα εντολή, λέει, από την περιφέρεια. Και είναι αυτή τώρα εκεί και παρακαλά την κυβέρνηση να τους δώσει λεφτά. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Από τη μία η ίδια κυβέρνηση τους έφερε και την κατάσταση, τους ξετίναξε όλους, κατέστρεψε ανθρώπινες ζωές, κατέστρεψε περιουσίες, κατέστρεψε καλλιέργειες, κατέστρεψε ζώα, κτηνοτροφία. Και πάνε τώρα αυτοί οι κάτοικοι και τους παρακαλάνε, ποιους, τους εγκληματίες αυτούς που το κάνανε σκεμμένα και σκοτώσαν τον κόσμο, τους ζητάνε βοήθεια. Πώς τα βλέπετε όλα αυτά? Σας φαίνονται λογικά? Και άντε, εγώ θα συμφωνήσω, γιατί έχω ακούσει ότι εκεί πέρα στον κάμπο οι περισσότεροι είναι μέσα στην αστυνομία, δημόσιοι υπάλληλοι, ρουσφετάκηδες, έχουν πάρει δάνεια. Εντάξει, οκ, φτάνει. Φτάνει αυτή την καραμέλα. Εδώ μιλάμε για έγκλημα, για ένα καλωστημένο έγκλημα, για ένα χτύπημα της καμπάλ. Κάντε κάτι. Είχαμε και τον άλλο να λέει ότι εγώ ξέρω πώς θα πάρουν λεφτά ο κόσμος. Ελάτε, λέει, δήμαρχοι, να σας δώσω τη λύση. Ποιος θα πάει δηλαδή ο δήμαρχος και ο κάθε εγκληματίας να ζητήσει τη βοήθειά σου για να βοηθήσει τον κόσμο που ο ίδιος πήγε και είναι υπεύθυνος για όλα αυτά? Δηλαδή έχουμε ακούσει διάφορα πράγματα, διάφορες θεωρίες. Φτάνει. Φτάνει. Δεν θα μιλήσω τώρα για τις εικόνες, τις γελίες που είδαμε με τα πάτσι να κολυμπάνε. Για ποιο στρατό μιλάμε και για ποιο... Νάτα, αυτά εδώ είναι φύλλο πορείας. Αυτός είναι ο στρατός. Να είχαμε να λέγαμε, όταν χτυπάνε με λέιζερ από πάνω και καταστρέφουν στο δευτερόλεπτο και είναι τη γη και τον κόσμο, εσύ θα πας να πολεμήσεις με το όπλο του 1800 τον υποτιθέμενο εχθρό. Αυτά σας μαθαίνουνε και σας βάζουν να το λέτε, να τα λέτε. Λοιπόν, δεν τους αφήνανε, λέει, να πάνε στα τηλεοστάσια, λέει, να ανοίξουν τα τηλεοστάσια, να τραβήξουν τα νερά. Άκουσον. Ίδιο σενάριο με τις φωτιές. Σταματούσε η αστυνομία τον κόσμο, πήγαινε να σβήσει τις φωτιές. Σας έχουμε πει, καμπάλ δεν θα φύγει έτσι. Έχουμε πόλεμο. Και όταν λέμε έχουμε πόλεμο,
τα χτυπήματα είναι από παντού και δεν ξέρουμε πότε θα γίνουν. Και όσο εσείς κάθεστε με σταυρωμένα τα χέρια και δεν κάνετε κάτι, αυτοί θα βρίσκουν ευκαιρίες και θα σας χτυπάνε. Κλείνουν οι δρόμοι και θα το ξαναπώ εδώ πέρα, γιατί κάποιοι μας τη λένε συνέχεια για τον Τραμπ και όλα αυτά και σας έχουν πει στον πόλεμο. Πρέπει να βρίσκουμε, ο νικητής δηλαδή είναι αυτός που έχει τις λιγότερες απώλειες, και τα χτυπήματα που γίνονται από τη συμμαχία, γιατί πρέπει αναγκαστικά και κάποιοι να σκοτωθούν, δεν γίνεται δηλαδή διαφορετικά, είναι τόσο προσεκτικά για να μην υπάρχουν σοβαρές απώλειες. Αλλά τα αντίπεινα που έχει κάνει η Καμπάλ τα βλέπετε. Και σας έχω πει ότι επειδή ζούμε τα χρόνια της Αποκάλυψης θα βγουν πολλά, θα μάθετε πολλά, θα βρεθείτε αντιμέτωποι σε γεγονότα τα οποία δεν πήγαινε το μυαλό σας, όπως αυτό που σας λέμε, να μην σας αφήνουν να σβήσετε τις φωτιές, να μην σας επιτρέπουν πια η κυβέρνηση να ενεργοποιήσει τα αντιρροστάσια και άλλα πολλά που θα γίνουνε. Όσο εσύ που με παρακολουθείς, αγαπητέ μου φίλε, που είσαι ο Έλληνας, που είσαι αυτός ο οποίος θέλει να κάνει τη διαφορά, να μάθει, ενδιαφέρεται, δεν κάνεις κάτι ουσιαστικό. Και το λέω ουσιαστικό, δεν είπαμε να βγεις να πάρεις τα όπλα να πολεμήσεις. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχουν όπλα στον πολίτη. Το κράτος, αυτή η κυβέρνηση φρόντισε να μην έχει κανένας όπλα επίτηδες για να μπορεί να ξεσηκωθεί, και άμα είχε όπλα θα υπήρχε και ειρήνη, γιατί ο φόβος φυλάει τα έρμα. Όσο όμως ο πολίτης δεν έχει όπλα, αυτοί κάνουν τι θέλουν, αλωνίζουν έξω. Και αυτό πρέπει να καταλάβετε. Αν είχες όπλο εσύ στο σπίτι σου, δεν θα μπαίνει ο κλέφτης μέσα και δεν θα σου λέγει η κυβέρνηση κάνε πως κοιμάσαι. Ούτε ο λαθρομετανάστης θα ήταν έξω και θα σε απειλούσε, αλλά φυσικά και ούτε εσύ θα έκανες κακό στους συμπολίτες σου. Και έρχομαι και λέω για όλα αυτά που έχουν γίνει, ποιος είναι ο απολογισμός. Τι συμβαίνει σε αυτή τη χώρα, τέλος πάντων, τι συμβαίνει με τον πολίτη, τι γίνεται. Θα αναλάβετε ποτέ σοβαρά τις ευθύνες σας? Θα μάθετε να διεκδικείτε? Όταν εγώ ήμουνα στην Αθήνα πριν από λίγες ημέρες, κλείσαν οι δρόμοι, το Σάββατο μεσημέρι πήρα τηλέφωνα σε αστυνομίες, στα διόδια, και τους είπα το εξής: έγινε μία καταστροφή, αλλάξαν όλος ο προγραμματισμός του κόσμου. Πώς θα επιστρέψουμε στα σπίτια μας όταν εσείς μας υποδεικνύετε να πάμε από άλλο δρόμο, για παράδειγμα? Και αυτό το έχω ηχογραφημένο, γιατί κάποιοι θα πούνε έλα ρε Δεμερτζή. Και το βράδυ του Σαββάτου όλα τα διόδια από το Ρίο, από τη γέφυρα του Ρίου μέχρι στο σημείο το κλειδί στη Θεσσαλονίκη ήταν ελεύθερα. Πάτρα, Γιάννενα, Βέρεια, Κοζάνη, μέχρι πάνω ελεύθερα. Γιατί πήρα ένα τηλέφωνο και το 112. Ενιαίος ευρωπαϊκός αριθμός κλήσης έκτακτης ανάγκης. Για δική σας ασφάλεια η κλήση σας θα καταγραφεί. 112 emergency call. Please wait. This call is being recorded for your own protection. 112 ενιαίος ευρωπαϊκός αριθμός κλήσης έκτακτης ανάγκης. Για δική σας ασφάλεια η κλήση σας θα καταγραφεί. 112 emergency call. Please wait. This call is being recorded for your own protection.
112 ενιαίος ευρωπαϊκός αριθμός. Ναι, καλησπέρα σας. Με συγχωρείτε για την ενόχληση. Ήθελα να ρωτήσω κάτι. Βρίσκομαι στην Κόρινθο και πρέπει να πάω Καβάλα, είναι εκεί το σπίτι μου. Εν τω μεταξύ από την Πέμπτη που έγιναν οι πλημμύρες όλα αυτά. Στη Λάρισα είναι κλειστά ο δρόμος. Ναι, το ξέρω. Το θέμα ποιο είναι, ότι μας αναγκάζουν, γιατί εγώ δεν έχω ξεκινήσει ακόμα και δεν έχω βγάλει άκρη καθόλου κανένας να απαντάει στα τηλέφωνα. Όλοι μιλάνε, αστυνομία Λάρισα κτλ. Τα πάντα. Μας λένε να πάμε από Πάτρα, να κάνουμε 7,5 ώρες ταξίδι για να πάω στο σπίτι μου. Και ποιος θα με αποζημιώσει? Ναι, σωστά. Ποιος θα με αποζημιώσει τα διόδια και όλα αυτά τα. Η γραμμή αυτή που μου καλείτε δεν είναι. Δεν είναι, το ξέρω, το κάνω για να καταγραφεί. Γιατί εγώ, άμα θα πάω τώρα στο Ριαντήριο και κάνω φασαρία, γιατί δεν θα με αφήσουν να περάσω χωρίς να πληρώσω. Έτσι. Ενώ στις εκλογές όλα ήταν δωρεάν τα διόδια. Και τώρα πήγε μια φυσική καταστροφή και έχουν πεθάνει τόσος κόσμος και έχουμε κλείσει εδώ. Δεν λέει κανείς τα διόδια. Ακούστε με λίγο και αφήστε με. Έχω μιλήσει με 2 σταθμούς διοδίων και δεν γνωρίζουν τίποτα. Και μου λένε απλά να πάω από Πάτρα και Γιάννενα. Έτσι. Αλλά για τα χρήματα κανείς δεν μιλάει. Για τα έξοδα τα περιττά κανείς δεν μιλάει. Η αστυνομία δεν γνωρίζει. Δεν μπορώ η αστυνομία να παίρνει ναι, αυτό, κύριε. Αλλά θα μας σταματήσει. Εμένα θα με σταματήσει η αστυνομία αν δεν πληρώσω τα διόδια. Ή αν δεν πληρώνω. Αυτές είναι οδηγίες που έρχονται από την κυβέρνηση. Ποια κυβέρνηση, κύριε μου, ποια την μπουρδέλο κυβέρνηση, τους εγκληματίες? Πλάκα με κάνετε τώρα που σκοτώσατε τόσο κόσμο, δεν ξέρουμε τώρα? Ή να κάνουμε κανένα ρεπορτάζ μήπως καλύτερα και να γίνει ξεφτύλα όλοι σας εκεί πέρα και το 112 και όλοι σας? Εντάξει, γιατί αρκετά να πούμε. Είμαι 5 μέρες εδώ πέρα από την κακοκαιρία και ένας δεν βγήκε να πει ρε παιδιά διόδια ελεύθερα για όλο τον κόσμο. Το πιο το παραμικρό. Εγώ, κύριε, σαν πολίτης, το παραμικρό. Δεν διαφωνείτε, αλλά τι να πω τώρα? Εμένα ποιος θα με διασφαλίσει το δρόμο μου άμα οι 7 ώρες, 7,5 ώρες που θα κάνω θα πάω ασφαλής στο σπίτι μου, ας πούμε? Κύριε, δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό. Δεν μπορείτε. Δεν μπορώ να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα, δεν καταλαβαίνετε. Είναι γραμμή, άμα χρειάζεται κάπου το υπουργικό. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Καταλαβαίνω τη δυσφορία, είναι δυσφορία, είναι ηλικιότητα. Είναι πραγματικότητα. Αυτό είναι. Κύριε, συμφωνώ. Καλή συνέχεια. Έγινε, γεια σας. Και όλο αυτό είναι εκεί, να διεκδικείτε. Μάθει να διεκδικείτε. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Υπάρχουν πολλές πληροφορίες, δεν θέλω να τα πω, δεν γίνεται. Δηλαδή, και ξέρετε κάτι, δείτε πρώτα τι θα κάνετε με τα επίγεια και με αυτά τα θέματα. Δείτε με τους νόμους πώς πρέπει να δουλέψουμε, με την ορκοδοσία, με τις αγωγές. Δείτε πώς θα πρέπει να παλέψετε το σύστημα με τον ωραίο τον τρόπο, με τον νόμιμο τρόπο, με την ωραία την οδό που λένε. Δεν χρειάζεται να λέτε αυτές τις βλακίες του τύπου θα πάρουμε τα όπλα, θα βάλουμε φάρους. Είδατε τι έγινε. Αυτοί ήταν οι έξυπνοι. Και εμείς ήμασταν οι χαζοί που δεν είμαστε πατριώτες εμείς. Εμείς ξέχασα, εμείς δεν είμαστε πατριώτες, είμαστε προδότες, είμαστε τουρκόσποροι για κάποιους. Που τα κάναμε όλα αυτά. Αυτά να σας γίνουν μαθήματα. Και ένας λόγος ακόμα που δεν έχουμε απασφαλίσει εγώ και κάποιοι άλλοι για όλα αυτά που έχουμε ακούσει και έχουμε κατηγορηθεί για όλο αυτόν τον καιρό είναι επειδή από πίσω έχει βάλει πολλοί κόσμος υπογραφές και θα μπλέξει. Και όσο είναι καιρός πάτε και ανακαλέσετε τις υπογραφές σας, πάτε και ανακαλέσετε τις θέσεις που έχετε δώσει στη συγκατάθεσή σας στις συμμορίες, σε αυτούς που βάλανε κόσμο μέσα να προκαλέσουν εμφύλιο και να δώσουν το βήμα στους ολιγάρχες να δημιουργήσουν άλλα πράγματα. Είναι όλοι αυτοί που σας αποτρέψαν να πάτε με τον νόμο. Είναι όλοι αυτοί που διαβάλανε όλα αυτά τα έγγραφα, που διαβάλανε οι ίδιοι που υποστηρίζουν το Σύνταγμα. Είναι οι ίδιοι αυτοί που γελιοποιούν και κατηγορούν το ίδιο το Σύνταγμα, τους ίδιους νόμους του Συντάγματος. Αυτά έχω να πω. Καλή συνέχεια και καλό κουράγιο.
Από το Γιάννη Δεμερτζή και τη σφαγή.gr εύχομαι να πάνε όλα καλά και να βάλετε επιτέλους κάποιοι λίγο μυαλό. Γεια σας.